Καλημέρα. Είμαι ο Βασίλης Λικαρδόπουλος και θα ήθελα να πω δύο λόγια για την κατάσταση στα πολιτικά πράγματα της χώρας και για τις επερχόμενες ευρωεκλογές. Πριν μερικά χρόνια, κάποιες δεκαετίες θα έλεγα, οι γείτονές μας, οι Ιταλοί, έστειλαν στη Βουλή μία πόρνη, την Τσιτσιολίνα. Δεν ξέρω ποια από εσάς το θυμάστε αυτό το γεγονός ή όχι. Θαυμάζω και θαύμασα το χιούμορ του Ιταλικού λαού, το οποίο είχε διαπιστώσει ότι η Ιταλική Βουλή είχε γίνει στην κυριολεξία μπουρδέλο και η αντίδραση του Ιταλικού λαού ήταν να στείλει στη Βουλή μία πόρνη. Η Τσιτσιολίνα μπήκε μέσα στην Ιταλική Βουλή και αυτό ήταν το μεγαλύτερο ανέκδοτο. Δηλαδή έστειλαν στο μπουρδέλο μία πόρνη, η οποία το ευχαριστήθηκε και το διασκέδασε πάρα πολύ, όντας βουλευτής του Ιταλικού κράτους. Εδώ θέλω να τονίσω ότι εμείς έχουμε έλλειψη χιούμορ. Το μόνο σίγουρο που γνωρίζω μέχρι στιγμής, είμαι 80 χρονών, είναι ότι τίποτα δεν γίνεται σε αυτή τη χώρα. Είναι αδύνατον να γίνει οτιδήποτε. Είμαστε ταγμένοι στη Δύση, η πολιτική μας είναι αυτή που είναι, με τα λάθη τους, με τις προδοσίες τους, με όλα αυτά που κάνουν, με το άρθρο 86 του Συντάγματος, με τη βουλευτική τους ασυλία. Αυτοί είναι. Είναι απλοί διαχειριστές του χρήματος και σαν απλοί διαχειριστές χώνουν και το δάχτυλο στο μέλι για πάτη τους. Είμαστε δηλαδή κάτι ταυτόσιμο με την Ιταλική Βουλή πριν κάποιες δεκαετίες. Λοιπόν, το να θεωρείς ότι κάποιος νέος άνθρωπος, καινούριος στα πολιτικά πράγματα της χώρας, αλλά μέσα σε κάποιο κόμμα που έχει χρόνια και ιστορία στην Ελλάδα, θα αλλάξει τα πράγματα, είσαι βαθιά ανοιχτωμένος. Δεν πρόκειται να αλλάξει τίποτα, όπως δεν άλλαξε το Αλέξη, όταν ήταν νέος και έλεγε με ένα νόμο και ένα άρθρο θα καταργήσω όλα τα μνημόνια. Είδαμε που κατέληξε. Κατέληξε στο πισωγύρισμα του ελληνικού λαού, του όχι που είπε ο ελληνικός λαός, το έκανε ναι. Κατέληξε στο να δώσει το όνομα Μακεδονία στους Σλάβους γείτονές μας. Εντάξει. Και σήμερα είναι αυτός που έφερε μία ξεφωνημένη αδελφή από την Αμερική να ηγηθεί του κόμματος του. Να είναι δηλαδή ο αρχηγός της αξιωματικής αντιπολίτευσης και να είναι αυτός ο μέλλον πρωθυπουργός. Όσο για τους άλλους, τα ξέρουμε με την περίπτωση των τεμπών. Αυτά τα οποία συμβαίνουν αυτή τη στιγμή είναι ανομολόγητα. Λοιπόν, σας είχα καλέσει σε ένα προηγούμενο μου βίντεο να δείξουμε κάποιο χιούμορ. Σας είχα πει στείλτε όλους τους ευρωβουλευτές του Κομμουνιστικού Κόμματος στην Ευρωβουλή να δείξετε στους Ευρωπαίους ότι έχουμε χιούμορ. Σαν και αυτό κάτι που κάνανε οι Ιταλοί στο παρελθόν με την Τσιτσιολίνα. Δεν το καταλαβαίνετε. Αυτό θέλετε να στείλετε τους δικούς σας ανθρώπους να αλλάξουν τα πράγματα. Λοιπόν, εγώ απέχω από τις εκλογές, δεν πάω ποτέ. Η συμβουλή μου είναι λοιπόν ή να απέχετε τελείως
για να έχετε καθαρή συνείδηση, όχι για τίποτα άλλο, ότι δεν έχετε συμμετάσχει σε αυτό το έγκλημα που συμβαίνει δεκαετίες τώρα στον χώρο της Ελλάδος. Γι' αυτό το λόγο απέχετε, γι' αυτό το λόγο απέχω κι εγώ. Όσοι δεν μπορείτε να το κάνετε και θεωρείτε την ψήφο σας ιερή κτλ., ψηφίστε τα μικρά κόμματα. Εκτός από τη Νέα Αριστερά. Η Νέα Αριστερά ανήκει στο ΣΥΡΙΖΑ, είναι αυτοί που διέπραξαν τα εγκλήματα εις βάρος του ελληνικού λαού. Άσχετο αν τώρα έχουν χωριστεί στα δύο. Ψηφίστε όλα τα μικρά κόμματα. Βάλτε μέσα όλους. Πόσοι είναι που κατεβαίνουν, ξέρω εγώ, 46 κόμματα. Ψηφίστε από αυτά τα κόμματα για την Ευρωβουλή. Ας πάρει και κάποιος άλλος, ας γευτεί και κάποιος άλλος λίγο το μέλι της Ευρώπης, τα 30.000 το μήνα. Αυτά ήθελα να σας πω. Χαιρετίσματα στην Τσιτσιολίνα.